όλα γίνονται για τα λεφτά και την εξουσία. Είναι ο τίτλος της σημερινής εκπομπής και φυσικά όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά δεν θα ξέρετε ότι έχω κάνει μια playlist η οποία είναι πάρα πολύ μεγάλη και αναφέρεται στον χριστιανισμό και πιο συγκεκριμένα η αλήθεια που σου κρύβουν για τον χριστιανισμό. Εκεί ακριβώς θα προσθεθεί και η σημερινή εκπομπή, γι' αυτό όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι κάντε εγγραφή και φυσικά χτυπήστε το καμπανάκι σας για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για όλες μου τις νέες εκπομπές. Σήμερα η εκπομπή είναι αφιερωμένη σε έναν φίλο μου από το Facebook, ο οποίος ανέβασε μία ανάρτηση την οποία θα σας την δείξω σε λιγάκι και υπάρχει και αυτή η φωτογραφία στην εν λόγω ανάρτηση την οποία θα σας την δείξω και σε λιγάκι σε πιο καλή έτσι ανάλυση. Λοιπόν, είναι από την Γερμανία, sehr geehrte Frau Tade, κυρία Τάδε λέει, laut Ihrem Konto ist noch ein Kirchenbeitrag von 215 Euro offen. Σύμφωνα λέει με τον λογαριασμό σας έχετε να πληρώσετε 215 ευρώ στην εκκλησία. Bitte begleichen Sie den Betrag bis 14.08.2023. Παρακαλούμε πολύ όπως να πληρώσετε το ποσό αυτό μέχρι τις 14.08 το 2023. Και θα σας διαβάσω σε λιγάκι την ανάρτηση που έκανε στο Facebook και γράφει: το λοιπόν πέρυσι η γυναίκα μου, η οποία είναι Αυστριακή, λέει ο φίλος, έφυγε από την Καθολική Εκκλησία, έμπλεξε με τον Έλληνα, δηλαδή τον δικό μας τον φίλο από το Facebook, τους πήρε τηλέφωνο και τους είπε ότι ανοίγουν τα εισαγωγικά, δεν θέλω άλλα ρε παιδιά, κλείνουν τα εισαγωγικά. Και το κερασάκι στην τούρτα για τη Μαρία που την έκανε να τους συγχαθεί εντελώς ήταν όταν το Βατικανό απέλυσε παπάδες οι οποίοι δεν ήθελαν να κάνουν το μπιμ πιριριμ, ξέρετε ποιο, που μας είχαν πρίξει όλους τα προηγούμενα χρόνια. Στο τηλέφωνο ευγενέστατοι ακολούθησαν δύο επιστολές. Η πρώτη με κατανόηση, ανοίγουν τα εισαγωγικά, δήλωση λυπούμεθα, τι κάναμε λάθος, κλείνουν τα εισαγωγικά και τα σχετικά, και η δεύτερη πιο τρομοκρατική, ανοίγουν τα εισαγωγικά. Θα πάθετε αυτό, δεν θα μπορείτε να κάνετε εκείνο, δεν θα σας αφήσουμε να κάνετε αυτό, κλείνουν τα εισαγωγικά κτλ. Τώρα που επιστρέψαμε, βρήκαμε λογαριασμό 215,29 ευρώ περικαλώ, να τους ξοφλήσουμε. Φυσικά αν δεν το πληρώσεις, στους στέλνουν και μπράβο στο σπίτι. Στην Αυστρία, με το που ενηλικιώνεται κάποιος, αρχίζει να πληρώνει την εκκλησία μέχρι να τα κακαρώσει. Αναφέρει ο φίλος. Την ανάρτηση αυτή, να ξέρετε, την έχω κοινοποιήσει και εγώ στο δικό μου το Facebook, δημόσια, οπότε όσοι θέλετε μπορείτε φυσικά να βρείτε εκεί την εν λόγω ανάρτηση. Σε εμάς μας τα παίρνουν, λέει, τουλάχιστον έμεσα με τη φορολογία. Και όχι μόνο, με πάρα πολλούς άλλους τρόπους, φίλε μου. Εδώ στην Αυστρία εταιρεία κανονικά και ξεμπροστιασμένα. Αλλά μπορείς να την κάνεις. Εμείς βέβαια και να φύγουμε από την εκκλησία θα συνεχίσουμε να την πληρώνουμε μέσω των φόρων. Και βάζει και ένα smiley το οποίο χαμογελάει. Έχει πάρει μέχρι στιγμής 13 σχόλια και 2 κοινοποιήσεις στο δικό μου μόνο το λογαριασμό και έχει πάρει καμία 20-30 περίπου κοινοποιήσεις η ανάρτηση του φίλου στο δικό του το λογαριασμό. Όπως καταλαβαίνετε, ο λόγος που παθαίνω εκρήξεις στο κανάλι, και έχω πάθει πάρα πολλές εκρήξεις στο παρελθόν, είναι ότι υπάρχουν κάποιοι φίλοι χριστιανοί, οι οποίοι βλέπετε και σε πιο μεγάλη έτσι ανάλυση την φωτογραφία, οι οποίοι πιστεύουν εδώ, να την δούνε και όσοι μπορούν να διαβάσουν γερμανικά πιο καλά, είναι αυτοί που υποστηρίζουν ότι η Εκκλησία δεν είναι μια ΑΕ η οποία αγαπάει τον εαυτό της και την εξουσία της και φυσικά θέλει τα προνόμια της, θέλει να έχει τα βίσματά της σε όλο τον κόσμο και φυσικά δήθεν θέλουν να μας πείσουν ότι προσπαθούν με κάθε τρόπο να μεταδώσουν το Λόγο του Θεού. Πρώτον, Λόγος του Θεού δεν υπάρχει. Λόγος του Θεού δεν υπάρχει. Ο Θεός δεν έχει βγάλει ποτέ μολύβι και στυλό να γράψει τους νόμους του. Δεύτερον, ο Θεός θα ήταν ιδιαίτερα, μην πω καμιά λέξη, αν προόριζε συγκεκριμένους ανθρώπους για αυτό το έργο και όλους τους υπόλοιπους τους άφηνε απ' έξω. Επέλεγε 5, 10, 20 άτομα, εντάξει, και όλους τους υπόλοιπους ρατσιστικά τους άφηνε απ' έξω. Κάτι τέτοιο δεν συμβαδίζει ούτε με την κοινή λογική και φυσικά δεν συμβαδίζει ούτε και με την ελληνική λογική. Νομίζω πως θα συμφωνήσετε μαζί μου οι περισσότεροι, ξέρω πάρα πολύ καλά, ότι υπάρχει ένα πάρα πολύ μικρό ποσοστό πλέον ανθρώπων, 5-10%, οι οποίοι εμένουν δυστυχώς σε αυτά τα οποία είχαν συνηθίσει να ακούνε τα προηγούμενα χρόνια,
Αλλά εδώ πλέον αρχίζουμε και βλέπουμε πως αυτό που συμβαίνει τώρα με την Καθολική Εκκλησία, ξέρετε, έχει συμβεί και στην Ελλάδα. Διότι ξέρουμε πάρα πολύ καλά πως ο κλήρος δεν αμείβονταν κανονικά από το κράτος. Βέβαια, πάντα πήγαιναν χέρι-χέρι. Πάντα. Όταν λέω πάντα, εννοώ πάντα. Πήγαιναν χέρι-χέρι με τους αυτοκράτορες, με την εξουσία. Αυτό όλο το ξέρουμε. Είχαν άλλα προνόμια. Αλλά ξέρουμε και πάρα πολύ καλά, εσείς ξέρετε, εγώ ξέρω σίγουρα. Ξέρετε πότε εδραιώθηκε τελικά να πληρώνονται από το δημόσιο οι ιερείς αυτής της χώρας? Αν το ξέρετε, θα ήθελα πάρα πολύ να μου το γράψετε σήμερα στα σχόλια. Πότε ξεκίνησαν να είναι κανονικοί δημόσιοι υπάλληλοι παύλα λειτουργοί αυτοί οι άνθρωποι? Και το παράδειγμα της Αυστρίας μας δείχνει ότι τελικά, ενώ η Καθολική Εκκλησία δείχνει τα προηγούμενα χρόνια να σιγοπεθαίνει σαν εταιρεία, γιατί εταιρεία είναι, βλέπουμε τελικά ότι έχει τους τρόπους της να βγάζει χρηματάκια. Άρα θα πρέπει κάτοικοι όλων αυτών των χωρών, ειδικά της Δύσης, ως άξιοι συνεχιστές του ελληνικού πνεύματος, διότι οι περισσότερες από αυτές τις χώρες πλέον έχουν υιοθετήσει κανονικότατα τα ελληνικά γράμματα, τις ελληνικές σπουδές, τα μαθηματικά, τη γεωμετρία του Ευκλήδη, την φιλοσοφία των Ελλήνων, την έχουν εμπλουτίσει φυσικά και με δικούς τους φιλοσόφους, έτσι, όπως π.χ. ο Καντ, όπως πάρα πολλοί άλλοι, και τους θεωρώ άξιους συνεχιστές των αρχαίων Ελλήνων, όπως και εμείς θα μπορούσαμε να είμαστε, αλλά δυστυχώς βλέπετε δεν μας αφήνουν, μας βάζουν πάρα πολλά εμπόδια τα οποία από αυτό το κανάλι, από αυτή την εκπομπή προσπαθώ εδώ και πάρα πολλά χρόνια φυσικά να προσπαθώ να τα διώξω, να τα αποβάλω, για να μπορέσουν επιτέλους οι Έλληνες να πάρουν αέρα, κυρίως τα μυαλά τους, τα οποία έχουν υποστεί τεράστια προπαγάνδα, έχει υποστεί ο Έλληνας μεγάλη ζημιά από μικρή ηλικία, και ενώ στην αρχή πριν λίγα χρόνια κάποιοι μου εναντιώνονταν, με έβριζαν, πλέον έχουν αρχίσει και με αποδέχονται και με ευχαριστούν και μου στέλνουν μηνύματα στο Facebook και μου λένε μας έχει σώσει κυριολεκτικά από μια εγκεφαλική πανούκλα που είχαμε μέσα μας. Είχαμε μέσα μας μια σύψη η οποία δεν μας άφηνε να ζήσουμε τη ζωή μας όπως θα θέλαμε να τη ζήσουμε. Οπότε είμαι και εγώ σαν δημιουργός πάρα πολύ ευχαριστημένος με τη δουλειά που έχω κάνει, εφόσον ο κόσμος πλέον δείχνει ότι ανταποκρίνεται σε όλα όσα έχω πει και φυσικά αρχίζει και καταλαβαίνει ότι όλο αυτό το πράγμα ήταν πάρα πολύ στημένο. Το Σάββατο θα κάνω ακόμα μια πάρα πολύ ωραία εκπομπή, πολύ δυνατή για το χριστιανισμό. Ο Ιησούς Χριστός δεν αναστήθηκε. Θα είναι ένα βίντεο το οποίο θα βασιστεί σε λογικά επιχειρήματα, όχι σε επιχειρήματα όπως το πρώτο μου βίντεο, το οποίο είναι εμπνευσμένο μέσα από τα κείμενα στην ουσία της Καινής Διαθήκης. Ωραία. Οπότε θα έπρεπε οπωσδήποτε να το παρακολουθήσουν όλοι, χριστιανοί και μη, όλοι όσοι ενδιαφέρονται να μάθουν τελικά για ποιον λόγο δεν στέκει όλο αυτό το οικοδόμημα που έχουν φτιάξει κάποιοι. Όπως ακριβώς λοιπόν κάποιοι το έφτιαξαν και έχουν καταφέρει να συσκοτήσουν τα μυαλά των ανθρώπων, έτσι ακριβώς υπάρχει και η άλλη πλευρά, το φως το οποίο μπορεί με τα ίδια όπλα, με τη λογική, με το στόμα, με το λόγο, να αναιρέσει όλη αυτή τη ζημιά, την πνευματική ζημιά που έχει γίνει στον ελληνικό εγκέφαλο. Οπότε κάντε εγγραφή, χτυπήστε καμπανάκι να σας έρθει ειδοποίηση και φυσικά πρώτα, αν με βλέπετε πρώτη φορά, παρακολουθήστε την playlist για το χριστιανισμό. Είναι πάρα πολλά τα βίντεο, πρέπει να τα δείτε ολόκληρα για να μπορέσετε να βγάλετε άκρη. Αν τα βλέπετε 1 και 2 λεπτά, το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν θα καταλάβετε απολύτως τίποτα. Και αν τελευταίο, κρατήστε σημειώσεις. Αν δεν κρατάτε σημειώσεις, δεν θα βγάλετε ποτέ μα ποτέ άκρη. Αυτά από μένα. Καλό μεσημέρι σε όλους. Τα λέμε σήμερα το βράδυ 22:30 στην εκπομπή ο Χριστόφορος Κολόμβος δεν ανακάλυψε τίποτα. Κάποιοι άλλοι προηγήθηκαν από αυτόν. Να είστε όλοι καλά. Καλή συνέχεια. Γεια σας.